παρουσιάσει ένα νέο διδακτικό πρωτοποριακό πρόγραμμα, την ευμορφία, για την ολιστική ταχυσαρκία. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Τιτουλάκη. Κύριε Τιτουλάκη. Καταρχάς να σας καλωσορίσω, να σας ευχαριστήσω που ήρθατε καθένας με τα δικά του θέματα, παραμερίσατε τις υποχρεώσεις σας ή τις ανάγκες σας για να είστε εδώ όλοι μαζί, στην παρέα μας. Η ευμορφία είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δημιούργησα στο μυαλό μου από το οποίο έκανα ειδικότητα, δεν ξέρω αν ακούγομαι. Είχα να αντιμετώπισα στο πρώτο χρόνο της ειδικότητας στο Γενικό Κρατικό Αθηνών με τον Ιωάννη, στο συγχωρεμένο το καθηγητή της πλαστικής χειρουργικής που διέπρεπε όσο ζούσε. Αντιμετώπισα ένα περιστατικό με 45 κιλά τοπικό πάχος. Ήταν μια κυρία 1,75, σε κάποιους από εσάς ήδη σας έχω περιγράψει το περιστατικό. Ήταν λοιπόν μια κυρία η οποία ήταν. Η ζωή της ήταν ουσιαστικά με μια καρέκλα στο χέρι να καθίσει κάπου και να βάλει τη κοιλιά της απάνω, γιατί το βάρος των 45 κιλών δεν της επέτρεπε για πολλή ώρα να το σηκώνει το σώμα της, γιατί προφούσε το αίμα κάτω από το πόδια της. Αυτή η γυναίκα λοιπόν ήταν περιορισμένη στο να κάνει μια πολύ καθιστική ζωή. Και επειδή δεν έβρισκε με κάποιο τρόπο να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημά της, δεν υπήρχε κάπου να πάει και να βρει τη λύση. Ξεκίνησε δίαιτες, έκανε δίαιτες οι οποίες δεν είχαν αποτέλεσμα, είχε και κάποια μεταβολικά προβλήματα με το θηροειδή κλπ. Τέλος πάντων είχε φτάσει σε αυτή την κατάσταση. Χειρουργήθηκε λοιπόν αυτή η γυναίκα, αφαιρέθηκαν 45 κιλά τοπικού πάχους. Φανταστείτε πώς ένιωσε όταν σηκώθηκε πλέον μετά τη μονάδα ταχικής που πήγε, τις επόμενες μέρες σηκώθηκε ας πούμε από το κρεβάτι και περπάτησε κάτω από τα βήματα, που όταν φανταστείτε πώς ένιωθε με λιγότερα 45 κιλά στο χωρί της να κρέμονται μπροστά. Όμως αυτή η κυρία χάθηκε. Χάθηκε γιατί όχι πέθανε, χάθηκε απλά δεν μάθαμε ποτέ τι έγινε αυτή η κυρία. Οι άνθρωποι λοιπόν οι οποίοι έχουν πρόβλημα, γιατί θα πρέπει να σας προσδιορίσω ότι η ευμορφία δεν ασχολείται μόνο με την παθογονοπαχυσαρκία, ασχολείται από το τοπικό πάχος, το μεταβολικό σύνδρομο έως την παθογονοπαχυσαρκία. Γιατί κάποιος για να φτάσει στα 45 κιλά κρεμάμενης κοιλίας, σίγουρα δεν γεννήθηκε με 45 κιλά. Σίγουρα σταδιακά έφτασε σε αυτό. Άρα λοιπόν, επειδή η ιατρική και η επιστήμη της ιατρικής στοχεύει στην αντιμετώπιση του προβλήματος πριν γίνει πρόβλημα, να θεραπεύσουμε κάτι εν τη γενέση του και όχι μετά που θα δημιουργηθεί. Έτσι λοιπόν η ευμορφία ασχολείται από το τοπικό πάχος, το μεταβολικό σύνδρομο έως και την παθογονοπαχυσαρκία. Αυτή η κυρία λοιπόν χάθηκε. Μαζί με αυτήν και άλλα δεκάδες περιστατικά, τα οποία χειρουργήθηκαν, είτε γιατί αφαίρεσαν τοπικό πάχος από τους μυρούς που δεν μπορούσαν να περπατήσουν, γιατί η τριβή ας πούμε τους δημιουργούσε προβλήματα, πληγές και άλλα θέματα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να περπατήσουν, άρα να κάψουν, αλλά να ενεργοποιήσουν το μεταβολισμό τους. Υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι συνάντησα στην πορεία μου σαν γιατρός που τους σκόνανε, ξετουσκόνανε και πάντα στο ίδιο σημείο ήταν και κάθε φορά που ξανατουσκόνανε ήταν και κάτι κιλά παραπάνω. Άλλοι που κάνανε, βάλανε δακτύλιο και όσο ήταν στενός ο δακτύλιος χάνανε κιλά, αλλά ο δακτύλιος δεν μπορεί να είναι συνέχεια κλειστός. Έπρεπε να ανοίξει κάποια στιγμή και όταν άνοιγε ο δακτύλιος θα ξαναφέρανε τα κιλά του. Υπήρχαν περιστατικά τα οποία αντίθετα, συγχωρείτε με γιατί πρέπει να κάνει πολύ ανοιχτά να σας το. Υπήρχαν περιστατικά τα οποία συγκεκριμένα μια ορθοπαιδικός γιατρός, κυρία 45 χρονών, η οποία έλειωνε τη σοκολάτα για να μπορέσει να περάσει από το δακτύλιο και να φάει τη σοκολάτα της. Άρα υπήρχαν πολλά θέματα ταυτόχρονα σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πολλά κιλά ή έχει ένα τοπικό πρόβλημα το οποίο τον οδηγεί καμιά φορά ακόμα και στον αντίποδα της παχυσαρκίας, στην ανορεξία. Γιατί έχουν και τέτοια περιστατικά τα οποία συνάντησα, όπως έλεγα και σε κάποιες κυρίες προηγουμένως, στην ομάδα, στον όμιλο τέλος πάντων που αθλούμε, μια από τις κοπέλες, μια πάρα πολύ όμορφη κοπέλα, τρώει μια φορά, υπολογίζω την εβδομάδα, αν τρώει κάτι φυσιολογικό φαγητό σαν ποσότητα. Γιατί φοβάται μην τυχόν και πάρει κάποιο γραμμάρι, γιατί αν πάρει ένα γραμμάρι θα πάει να μπει εδώ πέρα στους μυρούς, το κλασικό ελληνικό πρόβλημα που έχουν οι περισσότερες κάποιες γυναίκες τέλος πάντων στην Ελλάδα.
ή κάποιοι άντρες, ας πούμε, στην κοιλιά. Αυτή λοιπόν η κοπέλα ήταν σχεδόν στα όρια, είναι στα όρια της ανορεξίας, ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Για να μην, αν πάρει κάποιο τα λίγα κιλά, θα τα πάρει εκεί πέρα. Όταν λοιπόν μου ζήτησε εμένα, για νεκτάρι, τέλος πάντων, γιατί δεν. Εγώ χρειάζομαι την παναρρόφηση. Εγώ την κοίταξα λιγάκι περίεργα, γιατί δεν ήταν για την παναρρόφηση έτσι όπως την έβλεπα. Όταν την είδα λοιπόν, ήρθε στο ιατρείο και την εξέτασα, είχε όντως μια δυσαρμονία στο σώμα της σε εκείνο το σημείο που αντιλαμβάνουμε με την εμπειρία μου ότι στα επόμενα κιλά που θα έπαιρνε αυτή η κοπέλα, όντως θα παραμορφωνόταν η ωραία της φόρμα. Όταν το συζητήσαμε με τους συναδέλφους, με τους συναθλητές μου σε ένα τραπέζι, όλοι με κοίταξαν περίεργα, γιατί ξέρω ότι εγώ δεν είμαι άνθρωπος ο οποίος ούτε αρπακτικό, ούτε που σκέφτομαι ότι πρέπει τα πάντα χειρουργούνται. Όταν τους εξήγησα όμως ότι αυτή η κοπέλα οδηγείται στην ανορεξία, ζει μια ζωή η οποία είναι ένα δράμα. Με τον ίδιο τρόπο που ο άλλος τρέφεται και αρρωσταίνει μετά γιατί έφαγε το γλυκό αυτό που ήθελε να φάει, με τον ίδιο τρόπο και εκείνη που έχει τα λίγα κιλά, αν φάει 2 μπουκές παραπάνω, σκέφτεται το λιπάκι που θα του δημιουργηθεί εκεί πέρα. Δεν είναι ζωή αυτή. Και της είπα ότι ναι, αυτό μπορεί να αντιμετωπιστεί είτε με μηχανήματα, είτε με νεσούλες ή αν θέλεις δραστικά να αφαιρέσουμε αυτά τα 200 γραμμάρια λίπους που υπάρχουν εκεί πέρα, τελειώσει το πρόβλημά σου. Φυσικά το πρόβλημα της δεν είναι μόνο εκεί. Έχει και κάποια άλλα θέματα τα οποία είναι άλυτα και προφανώς δεν μπορώ να τα λύσω εγώ σαν πλαστικός χειρουργός και σαν φίλος συναθλητής της. Χρειάζεται δηλαδή την υποστήριξη και ενός άλλου ανθρώπου. Μπορεί να είναι η υποστήριξη μιας κοινωνιολόγου που κάνει υποστήριξη ασθενών, ή μπορεί να είναι ένας ψυχολόγος που να δει τα βαθύτερα αίτια ενδεχομένως εφόσον υπάρχουν. Με τα χρόνια λοιπόν συνειδητοποίησα ότι αυτό το πράγμα που σας είπα, ότι κάθε άνθρωπος κουβαλάει τη δική του ιστορία, κάθε άνθρωπος έχει τα δικά του θέματα ιατρικά και μη, και άρα πρέπει να αντιμετωπιστεί μεμονωμένα, σαν μονάδα, με τα επιμέρους προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίζει. Μπορεί να είναι ένα μεταβολικό σύνδρομο, μπορεί να είναι θέμα ψυχολογικής υποστήριξης, να είναι η σχέση του με τη γυναίκα του, να είναι η σχέση του με τη μητέρα του που του λέγε φάε την μπουκιά σου, φάε την μπουκιά σου παιδάκι μου, αλλά όταν έγινε χοντρός λέει πως έγινες έτσι. Τα ξέρουμε αυτά, τα έχουμε ζήσει, τα βλέπουμε καθημερινά, υπάρχουν σχέσεις αγάπης οι οποίες δεν είναι και τόσο υγιείς, παρότι οι προθέσεις είναι καλές, οδηγούν όμως σε αποτελέσματα τα οποία είναι τραγικά σε μερικές περιπτώσεις ή άνθρωποι ας πούμε, που δεν μπορούν να προχωρήσουν μπροστά τη ζωή τους εξαιτίας αυτών των θεμάτων. Σκέφτηκα λοιπόν ότι γνωρίζοντας και συναδέλφους τους οποίους εκτίμησα στην πορεία των σχέσεών μας, ενδοκρινολόγο, ορθοπαιδικό, γυναικολόγο, καρδιολόγο, είπα γιατί δεν κάνουμε να φτιάξουμε μια ομάδα που όταν έχει ένας άνθρωπος ένα πρόβλημα να μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε όλοι μαζί. Σε ένα ευέλικτο σχήμα, ένας ευέλικτος χώρος που δεν είναι μια κλινική που έχει το στίγμα της ακτιβής, φτηνής, κοσμικής ή παρακατιανής ας πούμε κλινικής, σε ένα χώρο που είναι εύκολα προσβάσιμος όπως αυτό στο ιατρείο που βρίσκεστε, και να δίνουμε τη δυνατότητα σε έναν ασθενή να λύσει όλα τα προβλήματα που τον αφορούν. Τις προάλλες, ας πούμε, ήρθε ένας μαραθωνοδρόμος, ένας φίλος, ας πούμε, ο οποίος ήθελε να τρέξει στο μαραθώνιο, είχε χαμηλό αιματοκρίτη. Ο άνθρωπος έπρεπε να κάνει κάποιες εξετάσεις, να το δίνει ένας ενδοκρινολόγος, να τον δούμε γιατί χάνει αίμα και έχει χαμηλό αιματοκρίτη, και τελικά το αφήσαμε να τρέξει. Ο άνθρωπος αυτός μπορεί να σωθεί και η ζωή του. Γιατί βρεθήκαμε εδώ πέρα σε έναν χώρο, 4 γιατροί και ο διαιτολόγος, ο διατροφολόγος, που όλοι μαζί με τα εργαστηριακά, με τις εξετάσεις που του είχαμε ζητήσει να κάνει, κάτσαμε και κάναμε ένα συμβούλιο. Αποφανθήκαμε και εκείνος κατάλαβε ότι η διατροφή με την οποία έκανε για να υποστηρίξει αυτά που του έλεγε ο φίλος του, ο άλλος μαραθωνοδρόμος, ο άλλος αθλητής, δεν ήταν τα σωστά για εκείνον. Και έτσι αυτός ο άνθρωπος δεν πήγε να τρέξει. Έτρεξε στα 10 χιλιόμετρα, δεν πήγε να κάνει 42 χιλιόμετρα. Και όντως αντιμετώπισε πρόβλημα στα 10 χιλιόμετρα. Γιατί ο ψυχισμός είχε επηρεάσει και το σώμα του. Ενώ έτρεχε 22 χιλιόμετρα κάθε μέρα σε κάποια φάση, ας πούμε, λίγο πριν το μαραθώνιο, όταν ήταν υπό την επίρρεια του ψυχολογικού στρες, ας πούμε, δεν μπόρεσε να βγάλει με το ζώο τα 10 χιλιόμετρα. Αν επέμενε, θα είχε κάποιο θέμα. Άρα λοιπόν η ευμορφία δεν ασχολείται μόνο με την παθογονοπαχυσαρκία, ασχολείται και με περιπτώσεις που έχουν και άλλα θέματα.
Εμείς εδώ σαν ομάδα σκεφτήκαμε και τους εναλλακτικούς τρόπους. Σκέφτηκα ότι σε κάποιον μπορεί να θέλει να λύσει το πρόβλημά του άμεσα, αύριο. Και αυτό μπορεί να είναι το κερασάκι, γιατί θα του επιτρέψει να περπατήσει, θα της επιτρέψει να φορέσει ένα ρούχο και να μην πετάει το συγκεκριμένο σημείο, ή θα επιτρέψει στον άλλο να κάνει την καθημερινή του υγιεινή. Κάτι τόσο απλό που δεν μπορεί να το κατανοήσει αν δεν το έχει ζήσει αυτό το πράγμα. Να μην έχει προβλήματα με φλεγμονές, με δερματικές λοιμώξεις στο δέρμα του, με κακοσμία. Απλά πράγματα, καθημερινά πράγματα. Και να είναι το κερασάκι για να ξεκινήσει να γυρίσει μια σελίδα στη ζωή του. Να μπει στη διαδικασία να κάνει τη διατροφή του σωστά, να έχει την υποστήριξη από τον ψυχολόγο, από την κοινωνιολόγο μας και να προχωρήσει, να πάει παραπέρα και να αποκτήσει αυτό που πραγματικά θέλει. Να είναι έμορφος αυτό που είναι. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι ίδιοι και η ομορφιά δεν είναι ένα και μοναδικό πράγμα. Δεν είναι νούμερα, δεν είναι βάρος, δεν είναι σχήμα. Ο καθένας είναι όμορφος, μπορεί να είναι όμορφος για αυτό που είναι, ένα πακέτο πραγμάτων. Ο ψυχισμός του, το χαμόγελό του, ο τρόπος που συμπεριφέρεται, ο τρόπος που επικοινωνεί. Αυτό είναι ομορφιά. Και το σώμα, κανείς δεν πρόκειται να τον επιλέξει κάποιος γιατί έχει λίγες ρητίδες ή γιατί έχει λίγα παραπάνω κιλά ή λιγότερα κιλά. Δεν έχουμε πρότυπα δηλαδή εδώ, δεν θέλω να τους κάνουμε όλους πινεραρίκοβες ή μοντέλα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν μπορεί να είναι ο καθένας όμοιος με τον άλλο και δεν το θέλουμε να είναι, να τον οδηγήσουμε σε κάτι τέτοιο, γιατί αυτό θα είναι άρρωστο. Θέλουμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι αντιμετωπίζουν κοινωνικά προβλήματα, που αντιμετωπίζουν προβλήματα δικά τους, εσωτερικά προβλήματα, να πάνε παραπέρα τη ζωή τους με όλα αυτά τα πράγματα. Είτε είναι βελονισμός που θα του βοηθήσει να ενεργοποιήσει τον μεταβολισμό του, είτε είναι η ομοιοπαθητική, είτε είναι ορθοπαιδικός που έχει λύσει τα προβλήματα τα κινητικά, τα μυοσκελετικά, γιατί λόγω του βάρους δεν μπορεί να μετακινηθεί σωστά, δεν κάθεται σωστά, δεν κινείται σωστά. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι όταν μεταφέρεις 40 κιλά, 20 κιλά, 25 κιλά μπροστά στο σώμα σου, εννοείται πως η υποτική στιγμή κάποια στιγμή τα γόνατα ή κάποιο σημείο του σώματος θα υποφέρει. Άρα χρειάζεται και ο ορθοπαιδικός, χρειάζεται και ο βελονιστής για να βοηθήσει να περάσουν οι φλεγμονές. Χρειάζεται και ο ψυχολόγος για να τον υποστηρίξει να κάνει σωστά τη διατροφή που θα του δώσει ο διατροφολόγος ή να πάρει τα φάρμακα ενδεχομένως που χρειάζεται και που θα του δώσει ο ενδοκρινολόγος. Αυτό λοιπόν όλα μαζί συνθέτουν το πρόγραμμα της ευμορφίας. Η οριστική αντιμετώπιση του όποιου προβλήματος από το τοπικό πάχος, το μεταβολικό σύνδρομο έως και την παθογόνο παχυσαρκία. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Αν θέλετε να μου κάνετε κάποια ερώτηση, αν δεν έχετε σαφή. Κύριε Πουλάκη, της ερωτήσεις, ο συνάδελφος να μας μιλήσει ο κ. Συνδρόπουλος. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο τον οποίο λατρεύω κυριολεκτικά. Τις ερωτήσεις, όταν έχει κάτι άλλο να μας μιλήσετε. Θέλω να σας συζητήσω αυτό το παλικάρι, ο οποίος δεν είναι από τους ανθρώπους που πάνε και κάνουν χειρουργία, δεν είναι από τους ανθρώπους που ήταν μια εύκολη απόφαση αυτή που πήρε. Θα σας διηγηθεί την ιστορία του εκείνου μόνος του. Οδηγήθηκε από τις συνθήκες και με πολύ φόβο μπήκε σε αυτή τη διαδικασία να αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα που είχε. Θεωρώ ότι είναι παλικάρι όχι μόνο για αυτό που έκανε για τον εαυτό του, αλλά κυρίως ένα πολύ σημαντικό πράγμα που είπε ότι εγώ θέλω να βοηθήσω και άλλο κόσμο. Σαν και εμένα υπάρχουν πολλοί. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν βγαίνουν από το καβούκι τους. Και εγώ μπορώ να του μοιραστώ την εμπειρία μου και γι' αυτό είναι και απόψε. Και αυτό χρειάζεται και πολύ κουράγιο και πολύ θέληση. Και πραγματικά είμαι περήφανος που το γνώρισα. Και εκείνο και τη σύζυγό του, γιατί είναι άνθρωποι οι οποίοι αλληλοστηρίζονται, τους εκτιμούμε όλοι μέσα στο ιατρείο. Δεν δημιούργησαν ποτέ το παραμικρό πρόβλημα, ήταν πάντα συνεργάσιμοι σε όλες τις φάσεις. Όσο δύσκολες κι αν ήταν, όσα δύσκολα πράγματα κι αν περάσαμε ή σκέφτηκαν να τα περάσουν, αλλά στην πραγματικότητα μας ήταν πιο βολικά τα πράγματα. Και τέλος πάντων θα σας πει ο κ. Συνδρόπουλος τη δική του ιστορία, που έχει πολύ ενδιαφέρον. Καλησπέρα καταρχήν. Έχω φτάσει στο γιατρό με 145 κιλά. Η κοιλιά μου είναι εδώ. Δεν έγινα από το σπίτι. Πήγαινα στη δουλειά. Είχα ειδική διαδρομή.
Πήγα σε ένα νοσοκομείο και ήταν 30 άτομα. Και όλοι γυρίσανε και κοιτάγανε εμένα. Έχω φτάσει στο γιατρό, πήρα μια απόφαση. Έκανα το χειρουργείο, πέρασα πολύ δύσκολα. Τώρα αυτός είναι. Θα ήθελα να μας πεις λιγάκι τη διαδικασία πώς έφτασες σε αυτό το πράγμα. Έφτασα σε Είναι αυτό κάτι το το πράγμα πολύ γιατί ανθρώπινο. δεν πήγαινε άλλο. Ντρεπόμουν να βγω έξω, να πάω να κολυμπήσω. Ντρεπόμουν τα παιδιά μου. Πήγα στο πάρκο και έλεγε ένα μικρό. Ναι. Κάνει γρήγορα κουπιού. Λέει ο άλλος γιατί έρχεται ο χοντρός. Ο χοντρός μου λέει. Αυτά είναι. Είχες και ένα θέμα με το παιδί σου βασικά που ήταν Ναι. το κύκνιο άσμα όλης αυτής της εμπειρίας που βίωσες. Αν θες το πες. Τι χειρουργείο κάνατε? Χειροπλαστικό. Κάναμε μια χιλιοπλαστική. Πρέπει να σας πω κάποιες λεπτομέρειες μάλλον για να καταλάβετε. Την τόλμη του δηλαδή να δει αυτό το χειρουργείο, γιατί ήδη εξαιτίας του πάχους που είχε εξπλαχνωθεί ο νεφρός. Έχασε ένα νεφρό, έτσι απλά, χωρίς να έχει περάσει κάποια πλήμωξη ή κάποια πάθηση. Γιατί τα αγκία του νεφρού είναι 1,5 εκατοστό, η κοιλιά είχε απομακρυνθεί τόσο πολύ που το νεφρό δεν ήταν σωστά, δεν αιματωνόταν σωστά. Άρα λοιπόν είναι ένας ασθενής νεφροπαθής με μονήρι νεφρό, είχε ένα ζάχαρο το οποίο ήταν πόσο? 1000 ζάχαρο, με όριο 100 για όσους δεν γνωρίζουν, ήταν το 10. Μιλάμε δηλαδή σιρόπι ας πούμε κανονικό και με πίεση ας πούμε που είχε φτάσει πόσο? Είχε πάει λοιπόν σε διάφορες κλινικές και ποια ήταν η εμπειρία σου? Όλοι μου λέγανε 30% πριν να ξεκινήσουμε είσαι νεκρός. Να χάσετε 30% του βάρους και μετά να Όχι, δεν αναλάμβαναν δηλαδή. Δεν αναλάμβαναν σε όλη την Ελλάδα, είχε πάει και στη Θεσσαλονίκη, είχε πάει και εδώ πέρα σε όλα τα μεγαλύτερα αιτήματα. Εγώ, όπως σας είπα, αυτό το περιστατικό είναι ένα χαρακτηριστικό περιστατικό που αντιμετωπίστηκε όπως αντιμετωπίζονται και όλα τα υπόλοιπα, αλλά εδώ υπήρχαν και ο φόβος των επιπλοκών. Άρα λοιπόν υποστηρίχθηκε ας πούμε από την κυρία Μανουδάκη, την κοινωνιολόγο μας, και εκείνος και η σύζυγός του, στο πώς να τον προσεγγίσουμε και πώς να τον βοηθήσουμε να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Χρειάστηκε να προγραμματιστεί, να περάσει από όλους τους, και από πνευμονολόγο, και από εντατικολόγο, και από καρδιολόγο, τον νεφρό του, τον νεφρολόγο που παρακολουθούσε, εκτός από τον αισθησιολόγο που ανέλαβε να τον χειρουργήσουμε μαζί. Υπήρχε γενικός χειρουργός, ο οποίος και εκείνος βοήθησε να αποκαταστήσουμε μια κύλη που μπήκαμε ταυτόχρονα μέσα στο χειρουργείο. Και είχε προγραμματιστεί λοιπόν ότι και το ήξερε, το γνώριζε, θα γνώριζε την κάθε φάση, πόσο θα διαφυλούσε και τι επιπλοκές θα μπορούσαν να υπάρχουν. Σε αυτό που του είπα εξ αρχής είναι ότι αυτό είναι ένα χειρουργείο το οποίο θα αντιμετωπιστεί ναι μεν στο χειρουργείο, γρήγορα, χωρίς να χάσουμε αίμα, θα ανέβει στη μονάδα εντατικής, δεν θα μείνεις διασωληνωμένος. Θα σε παρακολουθούν όμως, θα μείνεις 3-4 μέρες, 2-3 μέρες όσες χρειαστεί, όσο κρίνει ο εντατικολόγος, γιατί η γνώμη, η άποψή μου θα έχετε καταλάβει ότι δεν είναι ότι εγώ είμαι ο Θεός που τα είναι όλα. Καθένας έχει την ειδικότητά του και βάσει τη ειδικότητά του αναλαμβάνει και την ευθύνη ενός περιστατικού που όλοι μαζί έχουμε την ευθύνη. Λοιπόν, ο εντατικολόγος, ας πούμε, τον είδε, ο πνευμονολόγος, όλοι λοιπόν, όταν ρυθμίστηκαν κάποια πράγματα, κάποιες λεπτομέρειες που είχε και έπρεπε να αντιμετωπιστούν πριν το χειρουργείο, έγινε το χειρουργείο, φερέθηκαν 25 κιλά λίπους, στεγνό λίπος, χωρίς τα υγρά δηλαδή που κυκλοφορούσαν μέσα κυκλοφορούν ο όγκος υγρών που υπήρχε μέσα στο σώμα του, όσο ήταν στο σώμα του αυτή η κοιλά. Έχασε μονάχα 1,5 μονάδα αίμα, γιατί έγινε
Έτσι όπως έπρεπε να γίνει το χειρουργείο, σε χρόνο λιγότερο από 5 ώρες. Λιγότερο από 5 ώρες. Και γι' αυτό το λόγο πήρε λίγη νάρκωση, γιατί είχε ένα νεφρό. Έπρεπε να γίνει το χειρουργείο σωστά, με την τεχνική όπως ορίζεται, και να βγει όσο γίνεται πιο γρήγορα ο ασθενής που δεν έχει απώλειες αίματος. Έτσι και έγινε. Πήγε στη μονάδα εντατικής, ξύπνησε το απόγευμα κατά τις 6 ώρα. Τον σήκωσα με όλα αυτά τα σακουλάκια, σωληνάκια, ορούς και τα τσαντάκια που του είχαμε φτιάξει. Δεν το πίστευε. Φοβόταν ότι, γιατί εκείνο το φόβο του μεγάλου στη αγωνία ήταν μήπως και πεθάνει στο χειρουργείο, δεν αντέξει στο χειρουργείο και δεν θα βλέπει τα παιδιά του. Έχει 2 παιδάκια, 2 πλασματάκια πανέμορφα με τη σύζυγό του και είμαι πολύ περήφανος για το πώς αντιμετώπισε και εκείνος και η σύζυγός του, γιατί είμαστε ομάδα, όλοι μας είμαστε μια ομάδα και η οικογένειά του είναι μέρος της ομάδας, πολύ ουσιαστική. Και έμεινε 2 μέρες στη μονάδα εντατικής, παρακολουθήθηκε για να είμαστε σίγουροι ότι θα σταθεροποιηθεί, ότι δεν θα μας προκαλέσει κάποιο σκαμπανέβασμα, ας πούμε, στις εξετάσεις που περιμέναμε να βγουν. Έμεινε 2 μέρες στην εντατική, 3. 2 μέρες κάτω στην κλινική, όπου κινητοποιήθηκε, δραστηριοποιήθηκε πλήρως. Και μάλιστα την 3η μέρα στη μονάδα δεν ήθελε να. Μην τον κρατούσε και κάνει ισοδοημένο. Και 20 μέρες μετά, τι έκανες, Βέφνε? Το είχε υποσχεθεί στο παιδί του. Να παίξουν μπάλα ξανά μαζί. Ο κύριος αυτός εδώ πέρα ήταν αθλητής, ήταν ποδοσφαιριστής. Παιδιά, σας λέω, 50 άτομα ήταν στον δρόμο και οι 50 γύρναγαν να κοιτάνε εμένα. Αυτό που φύγει το συνέδριο, τρώγατε πολύ. Από το φαγητό, Και από ψυχολογικά είχατε διάφορα έτσι. ψυχολογικά δεν έχω. Όχι, Όχι, εννοείς τα αναχώρια. εννοείς ότι ο οδηγός, αυτό εννοώ, όχι ότι... Ναι, ξέρετε... Πόσο καιρό έκανε την επέμβαση? Την έκανε τον Ιούλιο. Φέτος. Αρχές Ιουλίου. Έχετε σταθεροποιηθεί, δηλαδή τον χωρίς μεγάλο κόπο και δεν υποφέρετε. Όχι, Δηλαδή έχει αλλάξει όλο ο ψυχισμός και ο Φυσικά. Ωραία. Περπατάει κάθε βράδυ, βγαίνουν βόλτα με τα παιδιά του για τη γυναίκα του και περπατάνε, δεν τον προλαβαίνουν. Η γυναίκα του έχει μας παραγωνία του τρέχει. Και τώρα είναι πιο εύκολο να χάσετε και άλλο βάρος αν θέλετε. Περπατάτε. Έχει στόχο τέτοιο. Ξεκινάει η διατροφή τώρα, διατροφή όχι με υποστήριξη κανονική από διατροφολόγο, ο οποίος είναι και λιγάκι άγριος. Και το σάπταρο και όλα αυτά. Πιστέψτε με, διορθωθήκανε ερεπείο φθαλμού. Και να ξέρετε, το πάχος δεν είναι μονάχα. Πώς είπατε? Το ζάχαρο πόσο είναι τώρα? 150. Από το 1000? Από το 1000. Θα σας έλεγα, ήθελα να σας πω λοιπόν ότι κάποιες εκφάσεις της παχυσαρκίας, γιατί όλοι σκεφτόμαστε να πούμε μονάχα το αισθητικό, που είναι ένα σημαντικό πράγμα και που είναι οπωσδήποτε και το λειτουργικό θέμα ή το θέμα της υγείας, την άποψη της καρδιάς ή ενδεχομένως από άλλα θέματα υγείας αυτού του τύπου. Θέλω να σας πω ότι το πάχος ενοχοποιείται για στηρότητα, για τους καρκίνους. Γιατί είναι αποδέκτης ορμόνων. Και γι' αυτόν τον λόγο, επειδή είναι αποδέκτης ορμόνων, ο άνθρωπος αυτός με το που σταμάτησε να έχει αυτό το λίπος απάνω του, σταθεροποιήθηκε ο μεταβολισμός του. Γύρισε τα φυσιολογικά του, αυτά που θα πρέπει να ήταν. Χρειάστηκε να χάσει βάρος πριν? Όχι. Αυτό είναι το τρίκ. Δηλαδή, αν αυτόν τον άνθρωπο τον έβαζε σε μια διαδικασία να χάσει τα 30 κιλά για να του βγάλω μετά το δέρμα που ενδεχομένως με τα 15 κιλά λίπη που θα έκανε, που θα είχε απομείνει εκεί πέρα, ο άνθρωπος αυτός δεν θα έχει βγει και θα ήταν εδώ πέρα παρέα μαζί μας. Γιατί το είχε προσπαθήσει και στο παρελθόν και δεν είχε καταφέρει τίποτα. Στην ώρα που είχε καταφέρει να παχύνει κι άλλο. Καταλάβατε. Και εδώ είναι το τρίκ της πλαστικής φυσικής και εδώ είναι το τρίκ της ευμορφίας. Δεν αντιμετωπίζεται με το γαστρικό bypass. Δεν χρειάζεται σε όλους γαστρικό bypass. Δεν χρειάζεται σε όλους δακτύλιος. Μπορεί να δράσεις τοπικά και να δώσεις το κερασάκι από τον άνθρωπο, πάρει το κερασάκι σου και απόλαυσέ το. Υπάρχει μια εξατομίκευση. Έτσι ακριβώς. Υπάρχουν και τα περιστατικά που χρειάζεται, γιατί έχουμε και γενικό χειρουργό στην ομάδα μας. Ο οποίος βλέπει και τα επιμέρους. Γιατί κάποιοι που έχουν κάνει δακτύλιο ή γαστρικό bypass έχουν προβλήματα με χωρολιθιάσεις. Και τώρα δηλαδή στο χειρουργικό δακτύλιο ποιες είναι
Ποια είναι τα στάδια? Τα στάδια τα επόμενα είναι, έχει ξεκινήσει η διατροφή, με μια διατροφή που ήταν πολύ χαλαρή για να διατηρήσει αυτό που εμείς πετύχαμε. Έχει χάσει και κάποια κιλά από μόνος του με αυτή τη διατροφή και τώρα είναι σε φάση να αντιμετωπίσει με διατροφή και με σταθεροποιημένο τον οργανισμό του πλέον, ρυθμισμένο τον οργανισμό του ενδοκρινολογικά, μια διατροφή που θα είναι λιγάκι πιο στοχευμένη στο να χάσει λίπος, καθαρό λίπος, να μην απεισχυραστεί δηλαδή. Μπορεί να χρειαστεί μια δεύτερη κιλοπλαστική. Αυτό θα το δούμε. Ξέρετε, πάντα όταν υπάρχει μεγάλη απώλεια κιλών, ενδέχεται να δημιουργηθούν ανισομορφίες στο σώμα. Μια χαλάρωση. Αυτό αν ενοχλεί και όπου ενοχλεί, μπορεί να διορθωθεί τοπικά, χωρίς να πρέπει να γίνει ολόκληρο το χειρουργείο εξ αρχής και να έχει το αποτέλεσμα που εκείνος επιθυμεί για τον εαυτό του. Το συγκεκριμένο περιστατικό αναφέρεται και στο site. Ναι, το έχουμε βγάλει και είναι προσωπικό γιατί θέλει και να μιλήσει, όπως απόψε, ας πούμε, θέλει και να φαίνεται και το χαμόγελό του, ας πούμε, στο... Αυτό το πράγμα. Αυτό είναι πραγματικά πολύ συγκινητικό, ότι δεν σκέφτεται μόνο τον εαυτό του, αλλά σκέφτεται και όλους αυτούς που είναι στη θέση του και πρέπει να βοηθήσουν. Έχει ένα ανάγκη από αυτό. Οι υπόλοιποι συνεργάτες σας, με ποιο τρόπο συνεργαστείτε με τις αναισθητικότητες? Κοιτάξτε, ο επιστημονικός υπεύθυνος της μορφίας είμαι εγώ. Δηλαδή, ένα περιστατικό θα περάσει πρώτα από την κοινωνιολόγο, η οποία θα πάρει ένα ιστορικό, έχει κάποια συγκεκριμένα κλειδιά για να ξεκινήσει τον ασθενή και να μπορέσει να μιλήσει και να μάθει πράγματα τα οποία τον πονάνε και τον ενδιαφέρουν. Και στη συνέχεια έρχεται σε εμένα, αυτό που φέρνει το ιατρικό ιστορικό, και σε συνεργασία με την κοινωνιολόγο μας μαθαίνω και πράγματα τα οποία δεν θα με εκμυστηρευτεί εμένα ο ασθενής. Είτε γιατί είναι γυναίκα και ντρέπεται να μου τα πει και θα τα εκμυστηρευτεί πιο εύκολα στην κυρία Μανουδάκη, είτε γιατί είναι ένα περιστατικό, ένας άνθρωπος ο οποίος φοβάται τους γιατρούς, φοβάται την άσπρη φωτιά. Συνήθως δεν φοράω άσπρη φωτιά όταν μιλάω με τους ασθενείς και αυτόν τον λόγο. Για να καταργήσω αυτό το σύνδρομο. Όταν τους εξετάζω, φοράω. Αλλά όταν είμαστε στο γραφείο, το ιατρείο μοιάζει πιο πολύ με σπίτι, με ένα σαλόνι. Και αν δείτε τους υπόλοιπους χώρους, ακόμα και στο χειρουργείο, είναι ένας χώρος ο οποίος είναι. Θα μπορούσε να είναι το δωμάτιο. Έχετε και το πιάνο? Όχι, το πιάνο το φέρω στο σπίτι. Το χειρουργείο είναι, γίνονται αλλαγές, γίνονται περιπτώσεις, μπορούμε να βάλουμε κάποια ρίτσα, μικρά πράγματα. Δεν γίνονται πράξεις, χειρουργικές πράξεις κανονικές. Όχι, όχι. Υπάρχουν δύο χειρουργεία εντός εισαγωγικών, όπου τώρα γίνεται τα ενέσιμα και στο άλλο γίνονται τα χειρουργικά αντιμετώπιση των χειρουργικών που πρέπει. Η εξέταση ενός ασθενού που πρέπει να δώσει. Τα χειρουργία γίνονται σε κλινικές. Όχι, εννοείται μόνο. Έχετε κάποιες άλλες ερωτήσεις? Ναι, ερωτήσεις. Τέτοιου είδους επεμβάσεις καλύπτονται από τα ταμεία? Δυστυχώς όχι. Το ταμείο θα προτιμήσει να προτρέψει χρήματα για ένα καρδιοχειρουργικό χειρουργείο σε ένα ασθενή, από ότι να του επιτρέψει να κάνει ένα χειρουργείο που θα τον οδηγήσει στο να μην φτάσει να χρειαστεί να το προλάβει. Όπως για παράδειγμα, δυστυχώς με συγχωρείτε γιατί είναι κάτι που πονάει πραγματικά, στο καρκίνο του μαστού δεν δικαιολογούνται αποκατάσταση. Δεν δικαιολογούνται αποκατάσταση. Δηλαδή, οι άνθρωποι ακροτηριάζονται, οι γυναίκες πρέπει να μείνουν ακροτηριασμένες κατά τη γνώμη του ελληνικού κράτους. Όπως και αυτό το πετώσεις ασθένειες. Δεν δικαιολογούνται, όμως βρισκόμαστε στην Κυπριάδη και το θέμα της Παρκεσίως είναι μια επιλογή. Θα μπορούσαμε να είμαστε στο ψυχικό, να είμαστε στο κολονάκι, να είμαστε στην Κηφισιά. Η ευμορφία ενδιαφέρεται για τους ανθρώπους, δεν ενδιαφέρεται ούτε για τους πλούσιους ανθρώπους, ούτε για τους φτωχούς ανθρώπους, είτε για τους μεσόαστους. Ενδιαφέρεται και προσέχει όποιον έχει ανάγκη. Τα χρήματα είναι το φτηνό αγαθό. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος θα κάνει ένα κοσμικό χειρουργείο και ένας άνθρωπος που θέλει να κάνει το ίδιο χειρουργείο γιατί έχει ένα πρόβλημα με τη βίωση, μπορεί να χρειαστεί να το κάνει και με λιγότερα χρήματα.
Καταλάβατε, γιατί ο στόχος δεν είναι επικέντρωση. Ο στόχος δεν είναι αυτός ο σκοπός. Εργαζόμαστε για να ζήσουμε. Αυτό είναι ένα γεγονός. Αλλά ο στόχος δεν είναι ο πληθυσμός και σίγουρα δεν είναι η εκμετάλλευση. Γιατί δεν είναι αισθητούτο, δεν είναι έντονη κριτική προσφορά του γιατρού. Μια πολύ έντονη. Θα ήθελα να μιλήσετε και λίγο για αυτό το κομμάτι. Θα προσπαθήσω. Όχι, το Βιολέτα. Εντάξει, θα προσπαθήσω. Η ομορφιά αρκετή. Ωραία, εντάξει. Κάποιες ερωτήσεις?